Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο που θα τρώω μόνο φαγητά, μόνο με 5 ευρώ φαγητά, μέχρι 5 ευρώ δηλαδή. Έχω έρθει στο My Market για λόγους να μου κάνουν παρακολούθηση, δεν θα μπορεί να έχω μέσα στο κινητό, οπότε θα σας δείξω τα πράγματα που πήρα και θα σας δείξω την απόδειξη. Γεια σας παιδιά, πώς το λένε, επιστρέφουμε στο βίντεο. Από το Super Market πήρα αυτά τα bake rolls, αυτά εδώ τα τσακίρις sticks, τα πιο ακριβά πιστεύω ήταν ακριβά πολύ, 20 κόλλο πήρα αυτά εδώ που έκανε μόνο 25 ευρώ. Μια χαρά, πήρα Maltesers και πήρα και Smarties. Λοιπόν, πάμε να δούμε εκεί πόσο έκαναν. Ωραία, να δείτε η απόδειξη. Λοιπόν, σύνολο 5,83. Εντάξει, δεν τα ξεπεράσαμε. Είμαστε μέσα στο ποσό, οπότε δεν θα πατρίσει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα δείξω και πώς θα περνάει η μέρα. Μέχρι το βράδυ θα είναι, δηλαδή περίπου 12 ώρες. Τέλος πάντων. Γεια σας παιδιά και πάλι, και τώρα θα δοκιμάσω και τα Maltesers. Τώρα είναι περίπου 4 η ώρα το μεσημέρι και το challenge τελειώνει σε 9. Έχω άλλες 5 ώρες. Κοιτάξτε, εδώ έχω Maltesers. Θα δοκιμάσω ένα. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Είναι στα 10. Θα φάμε λίγα και θα παίξουμε ποδόσφαιρο. Επίσης ήθελα να σας πω, σήμερα πήρα και μια καινούργια κάμερα για να είναι πιο εύκολα τα βίντεο, που έχει και stand, είναι Xiaomi και έχει και Bluetooth σύνδεση, και είναι πολύ καλή. Βρίσκει 120 ολόκληρα ευρώ, γι' αυτό κάντε ένα like και εγώ θα συνεχίσω να το ακούω. Πάμε λίγο, μπαίνει λόγια. Πού πήγε πάντα. Θα προσπαθήσω να κάνω και μουσαγιδάκι. Όχι. Όσο εγώ παίζω ποδόσφαιρο, παιδιά, κάντε ένα like να φτάσουμε στα 20 likes. Οπότε να μπορέσω να κάνω giveaway, κάτι που θα ανεβάσω στην κοινότητα. Γεια σας παιδιά, και τώρα παίζω Fortnite τώρα. Όλοι, γιατί σπίτι μόνο, εντάξει. Τώρα παιδιά, έφαγα και τα Smarties, οπότε λέω να δοκιμάσω και τα bake rolls. Σε 4 ώρες κάτι τελειώνει το challenge. Παιδιά, τους βάλω ένα 9 στα 10. Έχεις φάει ένα σωρό, φύγε από εδώ. Εδώ θα το δούμε τώρα. Coach Lighting Gamer. Εγώ Fortnite. 100 ώρες ψηφία. Γεια σας παιδιά. Και τώρα η ώρα είναι 7. Σε 2 ώρες τελειώνει το challenge, εγώ έπαιζα FIFA. Έχω φάει και λίγα bake rolls και μου έχουν μείνει μόνο αυτά εδώ τα πατατάκια. Και τώρα έπαιρνα και την Coca-Cola. Αν και είναι τέλεια, θα της βάλω ένα 9,8 στα 10. Έπαιζα FIFA, παιδιά. Εντάξει, έβαλα και ωραία γκολ.
τον κλάδεψα εδώ πέρα. Τέλος πάντων, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, η ώρα τώρα είναι 9 και που σημαίνει challenge completed και ακόμα, παιδιά, δεν έχω φάει αυτά εδώ τα πατατάκια. Αυτά εδώ πέρα. Που σημαίνει ότι challenge completed και κιόλας επιβίωσα 12 ώρες και χωρίς έφαγα όλα τα άλλα και άφησα και τα πατατάκια, δηλαδή αντέχω. Γι' αυτό όλοι κάντε ένα subscribe για τον κόπο μου, κάντε ένα like, να πάει στα 30 likes για να κάνω giveaway, κάτι που θα ανεβάσω στην κοινότητα. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!